και σ' αγαπάω με όλη την ψυχή μου. Σ' αγαπάω με όλη την καρδιά μου. Σ' αγαπάω, δώσ' μου δύναμη να σ' αγαπάω κάθε μέρα πιο πολύ. Αμήν, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Κύριο. Αξίζει να τον αγαπάμε τον Κύριο. Αμήν. Γιατί πρώτος ο Κύριος μας αγάπησε, αδελφοί. Ευχαριστούμε. Και το απέδειξε, αδελφοί, πολύ καλά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και η μεγάλη απόδειξη του Κύριου ήταν ο σταυρός, αδελφοί, που έκανε ο Κύριος στο σταυρό του Γολγοθά, το αίμα που έχησε για μας. Ευχαριστούμε. Και η αιώνια αγάπη του. Ευχαριστούμε. Δεν θα μπορούσαμε να σωθούμε αλλιώς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Με τη χάρη του Θεού να διαβάσω τα εδάφια από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Είναι 950 σελίδα. Γιώκα γάμα κεφάλαιο, 13ο κεφάλαιο. Από την αρχή. Πρώτη της ερωτής του Πάσχα, εξέδωνε ο Ιησούς ότι ήρθε η ώρα αυτού για να μεταβεί εκ του κόσμου τούτου προς τον Πατέρα, αγαπήσας τους ειδικούς τους του εν τον κόσμο, μέχρι τέλους αγάπησε αυτούς. Αφού δεν έγινε δείπνος, ο διάβολος είχε ήδη βάλει στην καρδία του Ιούδα Σίμωνα του Ισκαριώτου να παραδώσει αυτόν, εξέβρωνε ο Ιησούς ότι πάντα έδωκε εις αυτόν ο Πατήρ εις τας χείρας και ότι από τον Θεού εξήλθε και προς τον Θεό πάλι. Εγείρεται εκ του δείπνου και εκδίδεται τα ημάτια αυτού και λαβών προσώψεων διεζώστη. Έπειτα βάλει είδωρη στον νηπτήρα και ήρθε να ανοίγει τους πόδας των μαθητών και να σπογγίζει με το προσώψιο με το οποίο ήταν διαζωσμένος. Έρχεται λοιπόν προς τον Σίμωνα Πέτρο και λέγει προς αυτόν εκείνος, «Κύριε, Σίμων ήτης τους πόδας». Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτόν, «Εκείνο το οποίο εγώ κάνω, εσύ δεν εξέλεις τώρα, θέλεις όμως γνωρίσει με τα ταύτα». Λέγει προς αυτόν ο Πέτρος, «Δεν θέλεις λείψει τους πόδας μου εις τον αιώνα». Απεκρίθη προς αυτόν ο Ιησούς, «Εάν δεν σε λείψω, δεν έχεις μέρος με τεμού». Λέγει προς αυτόν ο Σίμων Πέτρος, «Κύριε, μη τους πόδας μου μόνο, αλλά και τα σχήρας και του κεφαλήν». Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς, «Ο ελουμένος δεν έχει χρία ή μη τους πόδας να ληφθεί, αλλά είναι όλος καθαρός. Και εσείς είστε καθαροί, αλλά όχι πάντες, διότι ήξερε εκείνον πως της έμενε να παραδώσει αυτόν, γι' αυτό του είπε, δεν είστε πάντες καθαροί». Αφού λοιπόν έλειψε τους πόδας αυτών και έλαβε τα ημάτια αυτού, καθίσας πάλι είπε προς αυτούς, «Ξέρετε τι έκαναν εις εσάς. Σεις με φωνάζετε ο διδάσκαλος και ο Κύριος και καλώς λέγεται, διότι είμαι. Εάν λοιπόν εγώ ο Κύριος και ο διδάσκαλος σας έλειψα τους πόδας και εσείς χρειαστείτε να ανοίγετε τους πόδας αλλήλων, διότι παράδειγμα έδωκα εις εσάς για να κάνετε κι εσείς καθώς εγώ έκανα εις εσάς. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, δεν είναι δούλος ανώτερος του Κυρίου αυτόν, ουδέ Απόστολος ανώτερος του πέψατος αυτόν. Εάν εξέρετε τα αυτά, μακάρι είστε, εάν κάνετε αυτά. Δεν λέγω τούτο περί πάντων εγώ, εγώ εξέρω ποιους έκλεξα, αλλά για να πληρωθεί η γραφή, ο τρόγων με τεμού των άρθρων, εσήκωσε επ' εμέ την τέρων αυτού. Από δε του νυν σας λέγω τούτο, πριν γίνει, για να πιστέψετε όταν γίνει, ότι εγώ είμαι. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, ως τις δέχεται όντι να πέψω, εμέ δέχεται. Και ως τις δέχεται εμέ, δέχεται τον πέψαντα. Πρέπει να πάμε να προσευχή. Θέλω μας Άγιε, ευχαριστούμε Κύριε για τη μέρα που μας χάρισες, για τη χάρη σου Κύριε, για το λαιό σου. Σε ευχαριστούμε Κύριε για τη σωτηρία ημών. Έτσι ο Θεός ημών να μας ευλογήσεις από τον δειλινό Κύριε μου, να γίνει το θέλημά σου κατά πάντα στη ζωή μας Κύριε μου. Αλληλούια. Κύριε στην Εκκλησία σου Κύριε, το λαό σου σε παρακαλούμε και τα αιτήματα που ανέγνωσε ο δούλος σου Κύριε, εσύ να τα αναλάβεις ο Θεός ημών.
Δώσε μας και το λόγο σου, Κύριε, εσύ να μας μιλάς, και Θεέ μου, αλληλούια, μέσα στις καρδιές μας και να μας στρέψεις από το δεινό, να μας δώσεις ό,τι έχουμε ανάγκη και σε σένα νίκη και δόξα στον Πατήρ, στον Λόγο, Θεό και στο Άγιο Πνεύμα. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αμήν. Ένα πολύ ωραίο σημείο από το Λόγο, αδελφοί, και όλος ο Λόγος βέβαια είναι ωραίος και όλα, αλλά ίσως κάτι το οποίο δεν το περιμένανε οι μαθητές. Είχαν τον Κύριο, τον διδάσκαλο, ό,τι τους έλεγε γινότανε, τον θαυμάζανε πολλές φορές, λέγανε ποιος είναι αυτός πιο άνεμος υπακούει από τον Κύριο και η θάλασσα, ποιος είναι αυτός, θαυμάζανε οι άνθρωποι. Και ενώ αδελφοί έχει περάσει έτσι χρόνια, περάσανε και το καιρό από τον Κύριο, είδαν έτσι ωραία πράγματα από τον Κύριο, σε αυτό το Ευαγγέλιο αναφέρει και νεκραναστάσεις και θεραπείες και όλα αυτά τα οποία είδανε, έγινε αδελφοί και αυτό στη ζωή των μαθητών. Πήρε ο Κύριος ένα προζόψιο αδελφοί, τσέτα δηλαδή. Και εκεί που μάλιστα καθόταν έτσι οι πρώτες εορτής του Πάσχα, τους έλεγε ότι λέει, τους αγαπούσε, λέει, μέχρι τέλους αγάπησε αυτούς. Δεν σταμάτησε ο Κύριος αδελφοί. Τα λάθη τους, με τις αδυναμίες τους, με όλα αυτά που κάνανε. Κάποιες φορές ίσως και το στεναχωρέσαν τον Κύριο και οι μαθητές αδελφοί, ο Κύριος τους αγαπούσε, τους διόρθωνε, τους έλεγε ποιο είναι το σωστό, τους έλεγε ποια είναι η αρετή. Και όταν έγινε δείπνο, και ήξερε για τον Ιούδα βέβαια, ότι πάντα έδωκε εις αυτό, εγείρεται λέει του δείπνου, τα ημάτια αυτού και άρχισε να πόδει τους πόδους των μαθητών ο Κύριος. Καλά, εσύ Κύριε, εσύ που είσαι Θεός, είσαι Άγιος, εσύ κάνεις αυτό το πράγμα. Πώς είναι αυτό, πώς είναι δυνατόν? Ο Κύριος ήταν ταπεινός στην καρδιά. Κατέβαινε κάτω στον άνθρωπο. Μάλιστα αναφέρει ο Λόγος του Θεού ότι εν μορφή Θεού υπάρχουν. Δεν ενόμισα παγί να είναι ίσα με το θέλω. Αυτόν εκένωσε ο Κύριος. Ταπεινό πνεύμα ο Κύριος. Σε ένα σημείο λέει, είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία, λέει στους ανθρώπους. Ταπεινός ο Κύριος, ταπεινός αδελφός. Ο Λόγος Θεός, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Δεν είναι σαν άνθρωπος, είναι ο Κύριος αδελφοί. Και να παίρνει μια πετσετούλα στον άνθρωπο που δημιούργησε ο ίδιος ο Κύριος. Μια πετσετούλα και να σκύβει στα πόδια των μαθητών. Καλά, είναι δυνατόν ο Κύριος και δεν ήταν τα πόδια τους αδελφοί, να πω καθαρά, σαν σανδάλια, είχε πεζοδρόμια τότε, όπως έχουμε εμείς, έτσι άσφαλτο, τελάσκες τότε. Άλλη εποχή, άλλα χρόνια, άλλα πόδια αδελφοί, άλλα πόδια. Εκεί που ήταν μέσα στη βρωμιά, να πω, μέσα στην οδηπορία, μέσα στο αυτό. Άρχισε ο Κύριος να τους κλείνει τα πόδια, αδελφοί, έναν προς έναν. Και τον Θωμά, και τον Ιωάννη που ήταν και ο νεότερος φαίνεται, γιατί φαίνεται έτρεχε έτσι πιο γλίγορα, και τον Ιωάννη που ήταν ο νεότερος, αδελφοί. Και τον Ιούδα τα πόδια έπλυνε ο Κύριος, όλα τα πόδια, αδελφοί. Τώρα πώς είναι δυνατόν να πέφτει τόσο χαμηλά, να μην κρατεί νότια απόψε, η λέξη αυτή είναι ο Κύριος, πιο χαμηλά, πόσο κατέβαινε ο Κύριος, αδελφοί. Ο Πέτρος επαναστάτησε, το έχει πολύ ψηλά τον Κύριο, δεν του το είπε έτσι από αγένεια, ούτε από αφθάρεια και λέει, εσύ θα μου νύψεις τους πόδας, εσύ Κύριε. Ξέρεις αυτό που κάνω, του λέει, μάλιστα, λέει, δεν θέλεις νύψει με τους πόδας μου στον αιώνα. Δεν ήθελε ο Πέτρος, αλλά είχε πνεύμα καλό, έτσι, δεν το θεωρούσε σωστό ο Κύριος να κάνει, αλλά λέει, δεν ξέρεις, λέει, τι κάνω τώρα, θα το απαντήσεις μετά όμως, λέει, στον Κύριο. Ο Κύριος αδελφοί έδειξε ένα ωραίο παράδειγμα ταπείνωσης στον άνθρωπο, ταπεινός ο Κύριος αδελφοί. Και ενώ τελείωσε και τους έπαιρνε όλων τα πόδια, μάλιστα ο Πέτρος είπε στον αν δεν συνέψω, δεν έχεις λέει μέρος με μου. Ξέρει τι κάνει ο Κύριος αδελφοί. Καμιά φορά μπορεί να βλέπω και να λέω, τι κάνεις Κύριε, γνωρίζει ο Κύριος αδελφοί, πιο καλά από μένα. Πέτρος βέβαια όχι λέει μόνο τα πόδια και την κεφαλή μου, άμα είναι, ήθελε να έχει μέρος με τον Κύριο Πέτρος, αλλά του λέει ο Κύριος μόνο τα πόδια. Δεδομένως δεν έχει κρύα όλο, μόνο τα πόδια σου είναι όλα αυτά θα σου πλέον. Και βέβαια λέει ο Ιησούς, ο λελουμένος δεν έχει χρία και μάλιστα λέει
Είπε λοιπόν, αφού έλειψε τους πόδας και έλεγε τα αιμάτια αυτού, είπε, εξέρετε τι έκανα σε εσάς, τι σας έκανα, ξέρετε. Θεράπευε ο Κύριος αρρώστους, αδελφοί. Κάποτε θεράπευσε ένα τυφλό ο Κύριος με ένα λόγο του, με ένα λόγο και ανοίχθηκαν τα μάτια του, ανοίχθηκαν οι οφθαλμοί του και άρχισε να βλέπει ο τυφλός. Με ένα λόγο, ο Κύριος έλεγε ένα λόγο και τι, όταν η θεραπεία στον άνθρωπο, όποια ασθένεια και να είχε ο άνθρωπος, ένας λόγος, πρόσταζε τα ακάθαρτα πνεύματα και φεύγανε τα πω, γιατί ο Κύριος ήταν ο Κύριος, αδελφοί, και είναι ο Κύριος, έχει άπασα εξουσία και στον ουρανό και στη γη. Δεν μπορούσε ο Κύριος να πηγαίνει σε κηδείες και να λέει τι να κάνουμε, δεν πειράζει, δεν έλεγε τι να κάνουμε, δεν πειράζει, αλλά έλεγε προσέρε ανείς και λέγω, σηκώθητε και το πρόστασε το, σηκωνόταν ο νεκρός, έφυγε άπασα εξουσία ο Κύριος, δεν κατοικούσε το πλήρωμα της θεότητας έτσι με μέτρο στον Κύριο, ήταν πλήρης πνεύματος Αγίου και σοφίας ο Κύριος. Τίποτα δεν μπορούσε να σταθεί. Μάλιστα, ο Ιωάννης λέει, αν πούμε όλα και γράψουμε που είπε ο Κύριος και έκανε, όλη αυτή δεν χωράει η Βιβλία για τα θαύματα που έκανε ο Κύριος, αδελφοί. Και όμως θεράπευε τον άνθρωπο, θεράπευε τον τυφλό, θεράπευε τον παραλυτικό, πήγε πολλές φορές ο Κύριος, αδελφοί, και έλεγε, αυτό που έγινε σε σένα, μην το λες, τον έλεγε. Ήθελα να μην το πω, μην το πεις. Καμιά φορά αδελφοί να πω για τον εαυτό μου, μπορώ να κάνω κάτι, όσο λέω εγώ να σας πω έτσι, όχι εγώ ο Κύριος, βέβαια τι έγινε χθες με μένα ο Κύριος, και όσο να προβάλλω λίγο και τον εαυτό μου, για μένα το λέω, αδελφοί. Ο Κύριος έλεγε, μην πεις αυτό που έγινε σε σένα, δεν θέλει να φέρεται ο Κύριος, ήταν αφανής, αδελφοί, αφανής. Έγινε φιλονικία κάποια στιγμή στους Αποστόλους. Μάλιστα λέγανε, τι είναι λέει μεγαλύτερος, ευχαριστούμε τον Θεό. Και εκεί έτσι πως λέγανε και λέγανε, εγώ είμαι μεγαλύτερος, έλεγε ο Πέτρος. Ίσως έγινε φιλονικία, λέει. Εγώ είμαι μεγαλύτερος, άλλος έλεγε εγώ είμαι μεγαλύτερος. Ο Κύριος λέει, μη λέτε έτσι, αυτό είναι του κόσμου, ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι ακούσαμε και χθες ένα ωραίο αδελφή για τον Παύλο, που έστειλε επιστολή και στο Φιλίμωνα, για τον Ονήσιμο, έτσι για έναν άχρηστο, τον έλεγε χθες, έτσι, έναν λόγο, άχρηστο σε σένα και σε μένα, μάλιστα έλεγε να σε χρωστάει και κάτι, και στο Φιλίμωνα ο Παύλος, εγώ του λέει, στο πληρώσω. Του λέει, γιατί έχω εξουσία να σε επιτάξω. Άλλο του λέει, ξέρω ότι αυτά που σου λέω θα κάνεις και περισσότερα ακόμα. Και δεν ήταν ο Παύλος εκεί, αδελφοί της νέος που ξεκίνησε την πορεία, τώρα ήταν γέρον υπογράψε μια μικρή επιστολή. Και έλεγε κάτι στα αδέρφια και δεν κάνανε μόνο αυτό που έλεγε, έκανε και περισσότερα. Έχει άλλο κύρος αυτή η ηλικία που μιλούσε. Πέρασαν τα χρόνια, τον σύστησε ο Κύριος, έγιναν εκκλησίες, έγιναν θαύματα. Ήταν πολύ σεβασμένο πρόσωπο όταν γράφει τις τελευταίες του επιστολές. Έλεγε ένα και οι μαθητές κάνανε 10. Λέει, τον σεβόντουσαν πάρα πολύ, γιατί το έλεγε ο Απόστολος Παύλος, ο Απόστολος των Εθνών. Τον είχε συστήσει ο Κύριος, αδελφοί. Αλλά όπως έλεγε στο Φιλίμωνα ο Παύλος, αν και έχω εξουσία να σε επιτάξω, σε παρακαλώ όμως, δέξω το γαμίσι. Σε παρακαλώ. Ένα ωραίο πνεύμα, αδελφοί. Μαθήτευσε χρόνια ο Παύλος και πήρε το πνεύμα του Κυρίου, ευχαριστούμε τον Θεό. Κι άλλα έλεγε ο Κύριος, αδελφοί. Είναι το παράδειγμα της ταπείνωσης, της υπηρεσίας ακόμα, και υπηρετούσε και τους μαθητές, αδελφοί. Και είναι ωραίο έτσι ο άνθρωπος να τον τιμήσει ο Κύριος και να υπηρετεί, αδελφοί, τους μαθητές, την Εκκλησία, αλλά και η Εκκλησία, αδελφοί, με τη σειρά της να σέβεται, να τιμάει, να ακούει. Ποιον ακούει αυτούς που θα έχει θέσει ο Κύριος, αδελφοί, είναι τιμή και για την Εκκλησία, ευχαριστούμε τον Θεό. Και μάλιστα είχε πει κι άλλα έτσι ο Κύριος, ευχαριστούμε τον Θεό. Μάλιστα αναφέρει και για το φρόνημα αυτό. Μην αποβλέπετε, λέει ο Παύλος, έκαστος στα εαυτού, αλλά έκαστος στα των άλλων. Έτσι ήταν και ο Παύλος, αδελφοί.
τους άλλους έτσι. Μάλιστα λέει να μην πράττω και μηδέν εξαρτησιλίας ή καινοδοξίας. Έλεγε στον Τιμόθεο ότι εσύ παρακολούθησες την πρόθεσή μου, γιατί κήρυκε ο Παύλος. Και μάλιστα λέει, αλλά εν ταπεινοφροσύνη θεωρούντες αλήθους υπέρχοντα σε αυτόν. Και ο Παύλος διαπνεύματος Αγίου. Και μάλιστα λέει, το αυτό δε φρόνημα έστω εν ημί, το οποίο ήτο και το Χριστό Ιησού. Αυτό το φρόνημα έχει και ο Χριστός Ιησούς. Τι φρόνημα λέει, ως της εν μορφή Θεού υπάρχων, δεν ενώπισε αρπαγή το να είναι ίσα με το Θεό, να απαξεί ο Κύριος στη θεότητα. Ήταν, είναι και είναι Κύριος, όπως ξέρουμε Θεός, αλλά εαυτόν εκένωσε λαβών δούλου μορφή. Στο τον εκένωσε ο Κύριος τον εαυτό του, μόνος του. Μάλιστα όταν γεννήθηκε, αδελφοί, όπως ξέρουμε, δεν γεννήθηκε σε ένα παλάτι, σε ένα έτσι κοσμικό μέρος, αλλά ο Κύριος μας γεννήθηκε σε μια αφάνεια, αδελφοί, σε ένα στάβλο. Από και κυνηγημένος ακόμα, κυνηγημένος ακόμα. Από βρέφους, ανατώσει ο Ηρώδης, αλλά λαμβών δούλου μορφή και γενόμενος όμοιος με τους ανθρώπους και βρεθείς κατά το σχήμα ως άνθρωπος, εταπείνωσε αυτόν γενόμενος υπήκος μέχρι θανάτου δε σταυρού. Θανάτου δε σταυρού. Αλλά όμως λέει, δια τούτου και ο Θεός υπερύψωσε αυτόν και χάρισε σε αυτόν όνομα, το υπέρ πάνω όνομα, δια να κλείνει στο όνομα του Ιησού Παναγώνου, επουρανίων και πηγίων και καταχθονίων, και πάσα ρόσα να ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος εις δόξα Θεού Πατρός. Η ύψωση, αδελφοί. Με ταπεινωθεί ο άνθρωπος, θα τον υψώσει ο Κύριος. Και ο Παύλος, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Θεό, είχε πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα μάλιστα. Αρρώστια, ευχαριστούμε, μια ασθένεια πολύ δύσκολη. Και τους κορυφαίους, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και έλεγε βέβαια και να καφιέμενε, δεν με συμφέρει, και αποκαλύψεις είχε πολύ ωραία. Αλλά είχε και ένα σκόλο, αδελφοί. Κάτι το βασάνιζε τον Παύλο. Και μάλιστα λέει, και ανυκλάλει τα λόγια, λίγα ξέρω έναν άνθρωπο που δεν συγχωρείται να αναλύσει, υπέρ τούτο θέλω καυκηθεί. Αλλά λέει, για να μην υπεραίρομαι για την υπεροχή των αποκαλύψεων, ενώ φυσικόλοπη στη σάρκα, άγγελος Σατάν, να με ραπίσει, να μην υπεραίρομαι. Αλλά ο Παύλος, αδελφοί. Ο Ιωάννης τότε που είχε δείξει ο Κύριος εκεί όλη την αποκάλυψη μέσω ενός αγγέλου, άρχισε να προσκυνάει έναν άγγελο, αδελφοί, ο Ιωάννης. Καμιά φορά άνθρωπος μπορεί να μεθύσει πνευματικά από την πολλή ευλογία. Εδώ άρχισε λίγο να αρπάζει, να πω και λίγο και η καρδιά, άνθρωπος ήταν και ο Παύλος, αδελφοί, και πολύ μεγάλο ανάστημα βέβαια, αλλά λέει, περί τούτου 3 παρεκάλεσα τον Κύριο, για να απομακρυνθεί από εμένα. Στο γεύμα είναι το Κύριο αυτό. Αυτή η αρρώστια, έχω μια αρρώστια. Κύριος του φανέρωσε όμως, αδελφοί, ότι αρέσκεται στην ταπείνωση ο Κύριος. Και βέβαια λέει, περί τούτου 3 παρεκάλεσα τον Κύριο να απομακρυνθεί από μου και με είπε, αρκεί είσαι η χάρις μου, διότι η δύναμή μου εν αδυναμία δεικνύεται τελεία. Του μίλησε ο Κύριος, αδελφοί. Και βέβαια λέει, με άκρα λοιπόν ευχαρίστηση, θέλω να καυκηθεί μάλλον στα αδυναμίας μου, για να κατοικήσει η η δύναμη του Χριστού. Αυτό είναι ειδική περίπτωση, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Θεό. Πρέπει ο Κύριος σε κάτι, να θεραπευτώ και όλα ακόμα, γιατί όχι, να μην ζητήσω να με θεραπεύσει ο Κύριος. Αλλά όπως υπάρχουν και ειδικές περιπτώσεις, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει έτσι πολλές φανερώσεις, πολλές αποκαλύψεις για το έργο και ο Κύριος δεν ήθελε να το χάσει τον Παύλο, αδελφοί. Και την καρδιά του άνθρωπος ήταν και αυτός. Και τούτο και αυτό, μάλιστα έλεγε, αλλά υπήρχε και το ανάλογο αντίβαρο, αδελφοί. Λέει μάλιστα, θα καυκηθώ εις τας αδυναμίας μου, να κατοικήσει εν μη η δύναμη του Χριστού. Εκεί έρχεται ο Κύριος, αδελφοί. Ο Κύριος λέει, εγώ κατοικώ υψηλής και ένα Αγίο τόπο, ψηλά κατοικεί ο Κύριος. Αλλά και στο ταπεινό και το συγκεκριμένο το πνεύμα, εκεί είναι ο Κύριος, αδελφοί. Γιατί όμως κατοικεί?
το ζωοποιό, το πνεύμα του ταπεινού, το συντετριμένο, είναι και η ζωοποίηση από τον Κύριο στον ταπεινό τον άνθρωπο. Μάλιστα λέει, πόθεν ευαριστούμε, λέει ο Παύλος, στα αδυναμίας, στα σύλλη, στα ανάγκας, εις τους διωγμούς, εις τα στεναχωρίας υπέρ του Χριστού. Διότι όταν είμαι αδύναμος, εκεί είμαι και δυνατός. Ευχαριστούμε. Όταν η δύναμη του Κυρίου στον Παύλο, είναι ωραία η ταπείνωση, ωραίο μάθημα, αδελφοί. Χρειάζεται στον άνθρωπο του Θεού. Αυτό το δίδαξε πρώτα ο Κύριος, αδελφοί. Πως κατέβηκε στη γη και όταν έφυγε, λίγο προφύγει όμω για την ταπείνωση. Έδειξε το τέλειο περπάτημα από την τέλεια οδό και μια από αυτές τις οδούς της ταπείνωσης. Έτσι περπατούσε ο Κύριος, αδελφοί. Και καλεί τον άνθρωπο να το προηγηθεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κύριε να μας ευχαριστούμε. Σφίξτε τα χέρια, ορενωθείτε σε έναν αγώνα, σε ένα σκοπό, μια εκκλησία που δείχνει σ' όλους εκείνον που είναι όλοι δρόμος. Τι μάθημα είναι αυτό, αγαπητοί αδελφοί. Όσες φορές και να τα πούμε, πάντα κάτι έχει να μας διδάξει. Γι' αυτό πιστεύω ότι άφησε ο Κύριος και προς το τέλος, προς τους μαθητές. Και αν θα προσέξουμε, το δίδαξε και το έδωσε ο Κύριος πριν τους Αποστόλους. Πριν την ημέρα της Πεντηκοστής. Και πιστεύω ο καθένας μας, εάν θέλουμε και πρέπει να θέλουμε, να μας μεταχειριστεί, να μας χρησιμοποιήσει ο Κύριος, να είμαστε ένα εργαλείο στα χέρια του Κυρίου, πρέπει να μάθουμε πρώτα αυτό το μάθημα. Σε καμιά φορά ή πολλές φορές σηκώνεται το ανάστημά μας σε διάφορες καταστάσεις, είτε ανάμεσα στους συζύγους, είτε προς τα παιδιά, είτε προς τα αδέρφια, είτε προς κάποιο συνάδελφο, στο γείτονα, και μας αδικούν. Ας φέρουμε αυτό το λόγο εκείνη την ώρα μπροστά μας. Πώς ο Κύριος, λέει, έσκυψε και ο αδερφός έπλυνε και τα πόδια του Ιούδα. Εκείνη την ώρα που ο θυμός μου με πνίγει, η οργή μου, καλά θυμόμαι οι χριστιανοί θα πήγανε, οργίζονται. Όταν δεν υπάρχει κοινωνία με τον ουρανό, μπορεί να οργιστούν, μπορεί να θυμώσουν, μπορεί να μιλήσουν άσχημα στο χάστος, μπορεί να πέσουν, να λερωθούν. Αλλά υπάρχει θέμα του Χριστού. Είναι ωραίο να καθηθεί ο Λόγος του Θεού μέσα μας πλουσίως, αγαπητοί αδελφοί, γιατί μας προλαμβάνει. Μας επαναφέρει στην οδό που πρέπει να περπατήσουμε. Αυτός ο καλός ο ποιμένας, με αυτή τη βακτηρία, την Αγία που είναι ο Λόγος του Θεού, όταν ξεκλίνουμε, σιγά σιγά μας πρόχνει προς τα μέσα, παιδί μου, γιατί ο δρόμος που περπατάς εδώ κλειστά. Είναι επικίνδυνος. Έλα να καθρεφτιστείς μέσα στο Λόγο του Θεού. Να δω ποιος είμαι, αλλά να μην ξεχάσω. Και πότε ξεχνάμε? Όταν βλέπουμε ποιοι είμαστε, ποιος είμαι, και κλείνοντας το Λόγο του Θεού και φεύγοντας από αυτό το χώρο που συναθριζόμαστε, αν δεν εκτελέσουμε αυτό που ο Κύριος είπε προσωπικά στον καθένα μας, γίναμε πυλείς μόνος ακροατές.
Και μας ρωτάνε καμιά φορά τι είπε ο Κύριος στην Εκκλησία. Την ώρα της προσευχής μίλησε ο Κύριος, αλλά κανένα μήνυμα από τον λόγο, αδερφέ. Μίλησε ο λόγος από διάφορα σημεία. Ναι, τι είπε όμως, τι σου είπε, τι μου είπε. Γιατί αγαπητοί αδερφοί, δεν ακούμε με αυτά τα αυτιά. Αν και ακούμε, έτσι. Ακούμε με τα αυτιά που είναι μέσα μας, στο εσωτερικό άνθρωπο. Δεν βλέπουμε με αυτά τα μάτια. Ή δεν πρέπει να βλέπουμε αυτά τα μάτια. Αλλά με τα μάτια που έχει ο Κύριος, που είναι ο Λόγος του Θεού, το Πνεύμα το Άγιο. Ευχαριστούμε τον Κύριο που μας έκανε την οικογένειά του, αγαπητοί αδελφοί, και μας πλαχνίζεται σαν πατέρας. Τα μάτια του Κυρίου είναι πάνω μας, όχι σαν ένας κριτής, όχι σαν ένας δικαστής. Έτσι θα ήταν αν αφαιρέσουμε από ανάμεσά μας, σε εμάς και στο Θεό, τη θυσία του Ιησού Χριστού. Έτσι θα ήταν τα μάτια του Πατέρα πάνω, του Θεού, όχι του Πατέρα. Του Δημιουργού. Γιατί δεν μπορούμε να αποκαλέσουμε Πατέρα ο άνθρωπος αν βγάλουμε από μέσα τη θυσία του Ιησού Χριστού. Πώς θα μας προσφυγεί? Ποιος είναι ο Θεός? Και σε ποια άλλη ομολογία παγκόσμια και μέσα στους αιώνες, δεν ξέρω αν υπάρχει, εγώ τουλάχιστον δεν έχω συναντήσει, δεν έχω ακούσει, ο Θεός να είναι πατέρας. Πώς επικαλούνται οι άνθρωποι τον εκάστοτε Θεό, το Θεό τους? Δεν νομίζω να τον αποκαλούν πατέρα. Αλλά εμείς τον αποκαλούμε πατέρα. Και γι' αυτό θα να μοιραστούμε λεγεδάκια μαζί σήμερα. Από το κατά Λουκάς Ευαγγέλιο 921 σελίδα. 921 σελίδα, 15 κεφάλαιο ΙΕ και 11 εδάφιο αριστερά. Είναι ένα γνωστό σημείο του λόγου. Ας παρακαλέσουμε τον Κύριο να μας το δώσει όπως το έχει ανάγκη η ψυχή μας σήμερα, αυτό το βράδυ. 921 ΙΕ 11 αγαπητοί αδελφοί. Είπε δε, άνθρωπος της είχε 2 ιούς. Και είπε ο νεότερος αυτόν προς τον πατέρα, «Πάτερ, δώσ' μη το ανήκον μέρος της περιουσίας και διαμοίρασε σε αυτούς τα υπάρχοντα αυτού». Και μετά λίγες ημέρες συνάξας πάντων νεότερος Υιός επεδίμησε εις χώραν μακρά και εκεί διασκόρπισε την περιουσία αυτού ζών ασώτος. Αφού δεν δαπάνησε πάντα, έγινε πείνα μεγάλη εν τη χώρα εκείνη και αυτός ήρχεσε να στερείται. Τότε πήγε και προσεκολήθη εις έναν των πολιτών της χώρας εκείνης, ώστις έπεψε αυτόν εις τους αγρούς αυτού διαναβός και χείρους, και επεθύμη να γεμίσει την κοιλίαν αυτού από το ξυλοκεράτων τα οποία έτρωγαν οι χείροι, και ουδής έλειδε εις αυτόν. Ελθόν δε εις αυτόν είπε, «Πώς η μισθωτή του πατρός μου περισσεύωση άρτο και εγώ χάνομαι από τις πίνης. Σηκωθείς θέλω υπάγει προς τον πατέρα μου και θέλω πει προς αυτόν, Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου. Και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ Υιός σου. Κάμε με ως ένα το μισθωτό σου». Και σηκωθείς ήρθε προς τον πατέρα αυτού, ενώ δε απήχε έτη μακράν, είδε αυτόν ο πατήρ αυτού και εσπλαχνίστη και δραμών επέπεσε επί των τράχυλων αυτού και κατεφίδησε αυτόν. Είπε δε προς αυτόν ο Υιός, «Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ Υιός σου». Και ο πατήρ είπε προς τους δούλους αυτού, «Φέρετε έξω τη στολή την πρώτη και ενδύσατε αυτόν. Και δότε δακτυλίδιον εις τη χείραν αυτού και υποδήματα εις τους πόδας αυτού.
και φέροντες στον μόσχο των σιτευτών σφάξατε και φαγόντες ας εφρανθόμεν. Διότι ούτως ο Υιός μου νεκρός ήτο και ανέζησε, απολωλός ήτο και ευρέθη και ήρχισε να εμφραίνονται. Ήτο δε ο πρεσβύτερος αυτού Υιός εν το αγρό, και καθώς ερχόμενος επλησίασε εις την οικίαν ήκουσε συμφωνία και χορούς. Και προσεκαλέσασε έναν των δούλων ηρώτα τι είναι ταύτα. Ο δε είπε προς αυτόν ότι ο αδελφός σου ήλθε και έσφαξε ο πατήρ σου το μόσχο των σιτευτών, διότι απίλαυσε αυτόν υγιένοντα και οργίστη και δεν ήθελε να εισέλθει. Εξήλθε λοιπόν ο πατήρ αυτού και παρεκάλει αυτόν. Ο δε αποκριθής είπε προς τον πατέρα, «Ιδού τόσα έτη σε δουλεύω και ποτέ εντουρί σου δεν παρεύει και εις εμέ ουδέν ερήφιον έδωκας ποτέ δεν αφραθώ μετά των φίλων μου. Ότε δε ο Υιός σου ούτως ο καταφαγός σου των βίων μεταπορνών, ήλθεν έσφαξας δι' αυτόν το μόσχο των σιτευτών». Ο δε είπε προς αυτόν, «Τέκνον, σοι πάντοτε μετεμού είσαι και πάντα τα εμάς άεινε. Έπρεπε δε να εφρανθώμε και να χαρώμε, διότι ο αδελφός σου ούτως νεκρός ήτο και ανέζησε και απολωλός ήτο και ευρέθη». Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο για την πατρότητά Του. Νιώθουμε σήμερα την πατρότητα του Κυρίου. Μπορεί κάποτε να τη γευτήκαμε μέσα στη ζωή μας. Σήμερα νιώθουμε την πατρότητα του Θεού μέσα στην καρδιά μας, αυτή τη ζεστή σχάρη. Τι είναι αυτό που επικαλούμαστε τον Πατέρα, πώς τον επικαλούμαστε, Πατέρα. Πολλοί άνθρωποι γύρω μας επικαλούνται τον Θεό Πατέρα. Παίρνουν την προσευχή, Πάτερ ημών, που είσαι στους ουρανούς, σας αγιαστεί το όνομά σου. Ναι, αλλά δεν νιώθουν καμιά πατρότητα. Επικαλούνται τον Θεό Πατέρα, αλλά δεν αλλάζει τίποτα για αυτούς μέσα στην καρδιά τους. Δεν έχει καμιά γεύση του ουρανού μέσα στην καρδιά τους. Και αυτό μπορεί να συμβεί και στο παιδί του Θεού. Να γίνει μια συνήθεια. Πατέρα μας ουράνισε, τι ωραία είναι να γεύεσαι αυτό το όνομα. Με σταμάτησε επί σήμερα το πρωί, δεν ξέρω γιατί. Μία λέξη προς την προσευχή, λέει Πάτερ, και σταμάτησε. Πόσο καιρό έχω να νιώσω για την πατρότητα. Πού είμαι. Γιατί δεν σε βρίσκω. Γιατί δεν σε νιώθω αυτή την πατρότητα. Σαν μικρό παιδί να κουνιάσω. Το ίδιο είχαν πάθει και αυτά τα παιδιά. Και οι ίδιοι. Δεν είχαν επενδύσει στη σχέση τους με τον πατέρα τους. Γι' αυτό και οι δύο ήταν αποστάτες. Ο ένας έξω από το σπίτι του Θεού, του Πατέρα δηλαδή, ο άλλος μέσα στο σπίτι. Και εκείνος αποστάτης. Και μάλιστα μπορούμε να πούμε εργαζότανε κιόλας, γιατί λέει από τον αγρό ερχόταν. Και το έργο μας κρατάει ξύπνιους, ζηλωτές, άγρυπνους. Ξύπνιους εννοώ άγρυπνους. Αλλά μπορεί όμως και μέσα σε αυτή την εργασία να παραμελήσω. Να μην επενδύσω στη σχέση μου με τον Πατέρα. Και ενώ να εργάζομαι για Αυτόν, να είμαι μακριά από αυτό. Γίνεται αυτό. Εγώ λέω ότι γίνεται. Δεν είναι δύσκολο να γίνει. Αν σιγά σιγά απομακρύνομαι από την προσευχή και βλέπω εδάφη που είχα κατακτήσει με τη χάρη του Θεού να χάνονται, τα λεπτά της προσευχής πρωινής να μειώνονται, από 10 λεπτά να γίνονται 5, λέω τυχαία έτσι, από 5 1, στο τέλος λίγες λέξεις και ο Πατέρας με ψάχνει να μ' αγκαλιάσει.
να με δώσει και πάλι τη γεύση του, που την έχω χάσει. Και μακάρι να μην την έχει στάσει. Αλλά αν σήμερα νιώθω έτσι, να ζητήσω χάρη από τον Κύριο να επιστρέψω. Να νιώσω ξανά τον Θεό Πατέρα. Σταμάτησε να είναι Πατέρας, δεν σταμάτησε. Αλλά εγώ θέλω να το νιώθω. Να το λέω Πατέρα και να το γεύομαι. Ότι η προσευχή μου φτάνει σε έναν Πατέρα. Και εγώ σαν Υιός, σαν θυγατέρα. Ο Υιός ο νεότερος ίσως ποτέ δεν ζήγησε, δεν εκτίμησε την αγκαλιά και τη θαλπορή, την πατρική. Ίσως να τα έβαλε στη ζυγαριά και να τα θεώρησε μικρά. Όλα αυτά που προσφέρει ο Πατέρας σε σχέση με αυτά που υπάρχουν έξω από εδώ, σε μια μακρινή χώρα. Και άρχισε να στερήθει. Γιατί μακριά από τον Πατέρα, μακριά από τον Θεό άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, το ξέρουμε πολύ καλά, ότι υπάρχει στέρηση. Έχει ανάγκη η ψυχή του ανθρώπου να νιώσει την πατρότητα. Να νιώσει ότι δεν έχει ορφάνια μέσα στην ψυχή του. Και ο άνθρωπος χωρίς το Θεό είναι χαμός. Δόξα στον Κύριο. Και είχε δείξει, θυμάμαι, αυτή την εμπειρία τώρα που μας έλεγε ο αδερφός του Ηλίας για κάποιους ανθρώπους και τον έδειξε έναν από αυτούς να φοράει ένα μαύρο περιβραχιόνια. Γιατί όποιος λέει δεν έχει τον Υιό, δεν έχει και τον Πατέρα. Και το όνομα που φανέρωσε ο Κύριος ανάμεσα στους ανθρώπους, λέει Πάτερ, εγώ εφανέρωσα το όνομά σου ανάμεσα στους ανθρώπους. Και αυτό το όνομα είναι Πατέρας. Δεν ξέρω σε πόσα σημεία στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρεται ο Θεός σαν Πατήρ, γιατί δεν έπρεπε ποτέ ο Κύριος να είναι Πατέρας. Εγώ λέει και μέχρι το λευκό τριχό σας, εγώ είμαι ο Πατήρ, ο Θεός σας. Αλλά μόνο στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο αναφέρεται 50 φορές η λέξη Πατέρας. Πρέπει κάτι να μας πει. Ποιο είναι το όνομα του Θεού? Πολλά ονόματα έχει ο Κύριος. Για εμάς είναι Πατέρας. Πρέπει να είναι. Και ο άλλος ο Υιός, η εντολή σου ποτέ δεν παρέμβει. Πάτερ. Νιώθεις Πατέρα, τον Πατέρα σου. Ο ένας αμελής τα λέγαμε έφυγε, ο άλλος ίσως. Εγώ σκέφτομαι. Προσωπική μου γνώμη. Ίσως εργαζόταν εξ ανάγκης, τυπικά, αναγκαστικά, όχι εκαρδίας. Και πολλές φορές, αγαπητοί αδελφοί, εγώ έχω πιάσει τον εαυτό μου. Μερικά πράγματα να γίνουν τυπικά. Ίσως πολλές φορές χρειάζεται βέβαια, όταν η καρδιά μας δεν συνεργάζεται, να τη φέρουμε δεδεμένη τη θυσία. Αλλά πόσο πιο όμορφη είναι αυτή η αυτοπροαίρετη θυσία προς τον Κύριο, η δοξολογία, η υμνοδία. Εκεί βλέπουμε ένα άλλο αντίκρισμα. Και μπαίνουμε μέσα στην παρουσία του Θεού, από την οποία ο εχθρός θέλει να μας απομακρύνει. Και να νιώθω τον Πατέρα μου απόμακρα, ότι με βλέπει με άλλα μάτια, απομακρυσμένος, ίσως και αυστηρός, ίσως να έχει μέσα του και τις ανασχετήσει μαζί μου. Έτσι θέλει ο εχθρός να νομίζει η καρδιά μας ότι ο Πατέρας μας βλέπει.
Αλλά ο χαρακτήρας του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, φανερώνεται μέσα στο Λόγο του Θεού. Πώς αγκάλιασε και το ένα παιδί όταν επέστρεψε από εκείνη τη μακρά χώρα, κατεφύλισε, λέει, τον τράχυλον αυτού. Και ενώ του λέει ο Υιός του, πατέρα, δεν είμαι άξιο να ονομάζομαι ο Υιός σου, δεν το απαντάει καν. Απευθύνεται προς τους δούλους. Και ελευθέρεται έξω τη στολή την πρώτη. Αλλά και τον άλλον τον Υιό. Με σπλάχνα τον πλησιάζει και του λέει, τέκνο μου, εσύ πάντα μαζί μου είσαι. Ήτανε μαζί του όμως. Είμαστε μέσα στον οίκο του Κυρίου, αλλά είμαστε μαζί με τον Πατέρα. Εκεί πρέπει να επενδύσω. Να νιώθω στη ζωή μου αυτή την πατρότητα που έρχεται κατά χάριν Ιησού Χριστού και πλημμυρίζει την καρδιά μας δια το Αγίου Πνεύματος. Αλληλούια, ευχαριστούμε τον Κύριό μας και τον Θεό μας. Δεν θα διορθώσω, θα συμπληρώσω. Και πριν από το περιστατικό αυτό, που ο Κύριος πήρε πετσέτα και το νερό και σκούψε τα πόδια, είχε αποστείλει τους μαθητές. Και δόθηκε και εξουσία μάλιστα. Ενάντια σε πνεύματα ακάθαρτα και να θεραπεύουν αρρώστους. Και γύρισαν, λέει, πίσω οι εβδομήκοντα με χαρά. Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσονται εις εμάς. Όμως βλέπουμε και τους μαθητές να μαλώνουν ποιος είναι μεγαλύτερος. Βλέπουμε πράγματα τα οποία δεν μπορούσαν να καταλάβουν και να νοήσουν, τόσο όσο κατάλαβαν όταν το Πνεύμα το Άγιο επήλθε εις αυτούς και άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Και πραγματικά ήταν έτοιμοι να κάνουν το έργο και πραγματικά η δεύτερη αποστολή ήταν η αρχή ενός θαυμαστού έργου από το οποίο φροντίζουμε ακόμα και σήμερα. Πολλές φορές λέμε, Κύριε, δώσε μας αυτό, δώσε μας εκείνο, δώσε μας το άλλο. Και τα έχουμε ανάγκη, δεν τα έχουμε ανάγκη. Είναι λίγο να δοθεί εξουσία ενάντια πνευμάτων ακαθάρτων. Εξουσία να θεραπεύονται οι άρρωστοι. Πολύ πάρα πολύ μεγάλη εξουσία. Σοφία όμως, Κύριε Δώσε μας. Σοφία να μπορέσουμε όλα αυτά να τα διαχειριστούμε όπως εσύ θέλεις, όχι όπως εμείς. Και εδώ είναι το έργο του Πνεύματος του Αγίου. Το πώς πραγματικά οδηγεί τον πιστό, καθώς ο πιστός θέλει να οδηγεί τα αδελφή από το Πνεύμα του Άγιου και τον Κύριο. Να ευχαριστούμε για όλο ο Κύριος να πληγεί πολύ τα αδέλφια μας, τις οικογένειές τους και να τους ενδυναμώνει και στο έργο του Θεού. Και όλους εμάς, αδελφοί, Κύριος να πληγεί.